Μπράβο. Θα τρελαθούν Αντρέα, πάμε τον κολαφάνα του για. Ο άλλος αυτό θα κάνει σέντρα. Έλα ρε. Λίγο τέιπ. Διώξε Άρη την μπάλα, διώξε Άρη. Έτσι, κράτα το Μάικ, κράτα. Παίξε κάθετα τον Αντρέα, παίξε κάθετα τον Αντρέα. Μπράβο. Παίξου τώρα πάλι. Μπράβο Αντρέα, στα μέσα. Παίξου τον πάνω. Έτσι, παίξε τον. Μπράβο, χέρι. Έλα Ζήκο. Βάλ' το ρε. Πρώτο, δεύτερο Ζήκος. Δεύτερο Ζήκο. Έλα. Δεύτερο ρε γάμο. Σούτα. Άντε ρε. Κράτα να μπορείς Αντρέα, κράτα να μπορείς. Μπράβο, παίρνω το πεθαρά, παίρνω το. Έτσι, μπράβο. Άντε ρε Ζήκο, ένας δεύτερο Ζήκο. Άντε, μπράβο. Άλλαξε τύρι. Μπράβο. Πάρε, και στην μπάλα. Σάκη, δεύτερο Αντρέας. Αυτό είναι. Μπράβο. Άντε ρε Θωμά. Έλα Θωμά. Σάκη, μπράβο πεθαρά. Έλα. Πάρε Βαγγέλη, πάρε. Χωρίς φάουλ, Σάκη, έτσι. Μπράβο. Έλα ρε. Είδε! Έλα ρε.